Το ντοκιμαντέρ που είδα χθες το βράδυ στη τηλεόραση ήταν πολύ ωραίο, αλλά με έβαλε σε σκέψεις. Πρέπει να το συζητήσω με τα παιδιά. Νομίζω ότι την τρίτη ώρα θα έχουμε κενό. Λοιπόν, χθες είδα ένα ντοκιμαντέρ. Η αυτοκρατορία των χιμπατζίδων. Έλα ρε Φάνη τώρα, πάλι με τους πρόγονους σου ασχολείσαι. Ελάτε ρε, είναι πολύ ωραίο. Ακούστε να δείτε. Υπάρχουν δύο κοινότητες χιμπατζίδων που έχουν αρχηγούς και κοινωνική ζωή. Σε αυτό το επεισόδιο δείχνει μια ομάδα από τη μία κοινότητα να επιτίθεται στην άλλη κοινότητα. Στην ουσία πλακώθηκαν για το ποιος θα έχει ένα δέντρο με καρπούς που είναι στα σύνορά τους. Στο τέλος βέβαια υπήρξαν τραυματίες και ένας νεκρός. Και αυτές οι σκηνές μου θύμισαν πράγματα που έχω δει στην τηλεόραση ή εδώ στο σχολείο μας. Ναι, καμιά φορά και εδώ στο σχολείο βλέπουμε σκηνικά βίας. Θυμάστε όταν κάποια παιδιά της Δευτέρας είχαν στριμώξει το Γιάννη? Α, ναι, και είχα φοβηθεί πάρα πολύ τότε. Άρα για να υπάρχουν και άλλα παιδιά στο σχολείο που να προβληματίζονται όπως και εμείς για τη βία και για το bullying. Να τους ρωτήσουμε. Μπορώ να κάνω ένα ερωτηματολόγιο και να δούμε τι γίνεται. Μπράβο, ρε Κλεάνθη. Ρε παιδιά, πώς σας φάνηκαν τα αποτελέσματα του ερωτηματολογίου μας? Μπράβο, ρε Κλεάνθη. Εγώ θα τα χρησιμοποιήσω και στην εργασία της πληροφορικής. Πάντως, στην ερώτηση με τις σχέσεις, οι περισσότεροι απάντησαν ότι έχουν καλές σχέσεις με τους συμμαθητές τους. Εδώ όμως φαίνεται ότι οι απειλές, η σωματική βία, η καταστροφή των προσωπικών αντικειμένων και η σεξουαλική παρενόχληση μάλλον είναι οι συχνότερες μορφές βίας ή bullying που φοβούνται οι συμμαθητές μας. Εδώ φαίνεται ότι οι περισσότεροι συμφωνούν ότι η σχολική βία είναι σοβαρό θέμα, αλλά αρκετοί πιστεύουν ότι δεν φταίνε πάντα οι μαθητές γι' αυτό. Από ό,τι βλέπω εδώ, οι περισσότεροι διαφωνούν με τη βίαιη συμπεριφορά κάποιων συμμαθητών τους, όμως δεν δείχνουν να τους φοβούνται και σχεδόν κανένας δεν θέλει να τους μοιάσει. Καλό αυτό. Όμως εδώ, δυστυχώς, βλέπω ότι πολλοί συμμαθητές μας δεν νιώθουν ασφάλεια στο χώρο του σχολείου. Αυτό πρέπει να το διορθώσουμε οπωσδήποτε. Πώς μπορούμε να το διορθώσουμε? Θα συνεργαστούμε με τους καθηγητές και ίσως καταφέρουμε κάτι. Τι πιστεύεις για τον τρόπο συμπεριφοράς των μαθητών στο σχολείο? Εδώ χρειάζεται πολλή δουλειά, γιατί οι περισσότεροι βλέπουν ότι η συμπεριφορά των συμμαθητών τους είναι άσχημη. Εδώ μάλλον δεν θα εννοούν μόνο περιστατικά βίας ή bullying, αλλά και την αγενή και απότομη συμπεριφορά που υπάρχει γενικά στο σχολείο. Μήπως ζητήσουμε κάποια βοήθεια ώστε να καταλάβουμε καλύτερα τους λόγους που φέρονται τα παιδιά έτσι? Γεια σας. Χαίρετε. Καλημέρα σας. Λοιπόν, για να κατανοήσουμε καλύτερα τη βία στη συμπεριφορά των νέων, ιδιαίτερα στο σχολικό περιβάλλον, ζητήσαμε τη βοήθεια των ειδικών. Είναι κοντά μας η κυρία Χριστίνα Αθανασιάδου και ο κύριος Τάνος Τουλούπης, που είχαν την ευγενή καλοσύνη να έρθουν στο σχολείο μας και να μας μεταφέρουν ένα μέρος από την εμπειρία και τις γνώσεις τους επάνω στο θέμα μας. Η κυρία Χριστίνα Αθανασιάδου είναι καθηγήτρια συμβουλευτικής ψυχολογίας στο τμήμα ψυχολογίας του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, στον τομέα της εξελικτικής και σχολικής ψυχολογίας. Έχει συντονίσει και συμμετάσχει σε πολλά ερευνητικά προγράμματα με θέμα το σχολικό εκφοβισμό και τον κοινωνικό αποκλεισμό. Ο κύριος Τάνος Τουλούπης είναι επίκουρος καθηγητής με αντικείμενο την εκπαιδευτική ψυχολογία στο Παιδαγωγικό Τμήμα Δημοτικής Εκπαίδευσης του Πανεπιστημίου Αιγαίου. Έχει επίσης ασχοληθεί με την επίδραση του διαδικτύου στους νέους. Σας καλωσορίζουμε στο σχολείο μας και σας ευχαριστούμε για τη βοήθειά σας. Εμείς ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Για ποιους λόγους συναντάμε περιστατικά βίας στη σχολική μας κοινότητα? Λοιπόν, τώρα αυτή είναι μια πολύ σοβαρή και μεγάλη ερώτηση, διότι το ζήτημα της βίας και ειδικά της βίας στο σχολικό πλαίσιο είναι ένα πολυπαραγοντικό φαινόμενο. Δεν υπάρχει μία και μόνο αιτία. Καταρχάς να πούμε ότι το σχολείο είναι καθρέφτης της κοινωνίας, δηλαδή αυτό που συμβαίνει και ευρύτερα κοινωνικά ή πολιτισμικά αντανακλάται και στη σχολική κοινότητα. Άρα έχει να κάνει γενικότερα με το περιβάλλον, ποιο είναι το σύγχρονο κοινωνικο-οικονομικό περιβάλλον και η Ελλάδα τα τελευταία χρόνια βιώνει δύσκολες συνθήκες, οι οποίες επίσης αντανακλώνται στην οικογένεια και στο βιωτικό επίπεδο των οικογενειών. Επομένως αυτά τα προβλήματα και αυτές τις δυσκολίες συναντώνται και στο σχολείο. Επίσης, αν υπάρχουν οικογενειακά προβλήματα, οικογενειακές δυσκολίες πέρα από τη φτώχεια, την ανέχεια, ζητήματα υγείας,
ή άλλα ζητήματα ψυχικής υγείας, φυσικά και αυτά προβάλλονται και εμφανίζονται στο σχολείο μέσα από τις συμπεριφορές των παιδιών, των μαθητών και των μαθητριών. Από εκεί και πέρα υπάρχει και ένας ακόμα λόγος, μπορεί να είναι και η σύνθεση μιας συγκεκριμένης ομάδας μαθητών και μαθητριών. Δηλαδή το κλίμα που υπάρχει και επικρατεί στο ίδιο το σχολείο, στη σχολική κοινότητα. Εάν αυτό είναι ανταγωνιστικό, για παράδειγμα, εχθρικό, επιθετικό, τότε πολλές φορές οι μαθητές, και μάλιστα οι μαθητές λυκείου που διανύουν την περίοδο της εφηβείας, μέσα από την ανάγκη τους να γίνουν αρεστοί και αρεστές στους συμμαθητές τους και στην παρέα των συνομιλίκων, μπορεί να παρασύρονται σε επιθετικές ή βίαιες συμπεριφορές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και αυτό η αλήθεια είναι που αναφέρει η κυρία Αθανασιάδου, το είδαμε με αφορμή και τους παράγοντες που είπε που έχουν να κάνουν με τις συνθήκες. Αν σκεφτείτε και την περίοδο της καραντίνας, την πανδημία ή και τη διάρκεια την περίοδο της οικονομικής κρίσης, και υπήρχαν πολλές αναρτήσεις όπως και τώρα στο Facebook και σε άλλες πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης που αναρωτιούνται γιατί τελικά τόσα πολλά περιστατικά βίας, ίσως γιατί ανεβαίνει πολύ η φτώχεια, γιατί είχαμε εγκλειστεί για μεγάλα χρονικά διαστήματα, οπότε αυτό έρχεται και αντανακλάται στην αυλή του σχολείου. Σαφώς υπάρχουν και οι παράγοντες που προανέφερε, μπορεί να είναι και ατομικοί και οικογενειακοί, αλλά σε συνδυασμό και με όλες αυτές τις κοινωνικονομικές δύσκολες συνθήκες, αυτό έρχεται και πυροδοτείται έτσι και εκδηλώνεται με πολύ πιο έντονο και ίσως άσχημο βαθμό. Οπότε όντως είναι πολύ διάστατο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Ποιες είναι οι επιπτώσεις στα εμπλεκόμενα πρόσωπα, το θύμα, το θήτη και το ευρύτερο περιβάλλον, όπως τους φίλους, την οικογένεια και το σχολικό περίγυρο? Οι επιπτώσεις των φαινομένων βίας και κυρίως του σχολικού εκφοβισμού σε μαθητές και μαθήτριες είναι αρκετές, σε πολλά επίπεδα επίσης, και όχι μόνο βραχυπρόθεσμες αλλά και μακροπρόθεσμες. Και μάλιστα υπάρχουν επιπτώσεις τόσο στα θύματα, που είναι το φυσιολογικό και το αναμενόμενο, αλλά και στους θύτες, στους δράστες του εκφοβισμού. Ας μιλήσουμε πρώτα για τα θύματα. Καταρχάς, οι επιπτώσεις σε ακαδημαϊκό επίπεδο είναι αρνητικές και για τις δύο ομάδες. Δηλαδή φαίνεται ότι είτε πρόκειται για θύτες είτε πρόκειται για θύματα, πέφτουν οι επιδόσεις τους στο σχολείο, οι θύτες και οι δράστες δεν έχουν εξ αρχής ίσως μια ακαδημαϊκή σχολική δέσμευση, δεν αισθάνονται ίσως τόσο μέλη της σχολικής κοινότητας, οπότε η εμπλοκή τους με τα σχολικά καθήκοντα ίσως έτσι κι αλλιώς είναι μειωμένη σε σχέση με τα θύματα, αλλά και τα θύματα λόγω των επιπτώσεων σε ατομικό και ψυχολογικό επίπεδο μπορεί να αισθάνονται ιδιαίτερο άγχος ή μπορεί να έχουν συναισθήματα κατάθλιψης, καταθλιπτικά συναισθήματα, απομόνωσης, κοινωνικής απομόνωσης και σχολικής αποφυγής. Άρα οι επιπτώσεις σε ακαδημαϊκό σχολικό επίπεδο είναι δεδομένες και αρνητικές. Τώρα από εκεί και πέρα υπάρχουν επιπτώσεις και σε συναισθηματικό ή ψυχολογικό επίπεδο. Ναι, κοινωνική απομόνωση, ακόμα και αυτοκτονικό ιδεασμό ή αυτοκτονική συμπεριφορά. Τώρα στους δράστες αυτό μπορεί να οδηγήσει σε επιθετικές συμπεριφορές γενικότερα και εκτός σχολικής κοινότητας, σε μια αναπαραγωγή φαινομένων βίας, σε συμπεριφορές κατάχρησης, χρήσης αλκοόλ, ουσιών. Αυτό μπορεί να γίνει και στα θύματα ακόμα. Δηλαδή αν κάποιος δεν εσωτερικεύσει τις αρνητικές συνέπειες αυτού του φαινομένου, του βιώματος, της εμπειρίας και της εξωτερικεύση, και στα θύματα πολλές φορές βλέπουμε συμπεριφορές επικίνδυνες, ρυψοκίνδυνες συμπεριφορές, είτε χρήσης ουσιών είτε άλλες επιθετικές συμπεριφορές σε άλλα πλαίσια. Άρα οι συνέπειες είναι αρκετές, πολύ σοβαρές, και αφορούν όχι μόνο τα ίδια τα άτομα βεβαίως, αλλά και το περιβάλλον τους, τον περίγυρό τους, την οικογένειά τους και την μακροχρόνια σχολική προσαρμογή, τόσο των θυμάτων όσο και των δραστών. Και ένας ακόμα πολύ σημαντικός ρόλος είναι και ο παραμελημένος ρόλος του περίγυρου που ανέφερες πολύ σωστά, των παρατηρητών, γιατί και εγώ που ακούω από συμμαθητή μου να επιτίθεται λεκτικά ή και σωματικά ή και σχεσιακά με κουτσομπολιά για παράδειγμα σε μια συμμαθήτριά μου, σε ένα συμμαθητή μου, η συνεχόμενη έκθεση σε αυτή την εμπειρία χωρίς να κάνω κάτι, σταδιακά έχει σαν επίπτωση ίσως
να συνηθίζω σε όλο αυτό, να μου φαίνεται πλέον πολύ οικείο, να το οικειοποιούμε και είναι πολύ λεπτή η διαχωριστική γραμμή μέχρι να φτάσω και εγώ στο σημείο κάποια στιγμή ίσως να το κάνω κι εγώ, να γίνω κι εγώ θήτης. Οπότε μακροπρόθεσμα με έναν πολύ πιο ύπουλο τρόπο όλο αυτό διεισδύει ίσως και σε μένα μέσα μου και μπορεί να με μετατρέψει από παρατηρητή σε θήτη. Δηλαδή να τον ασκήσω κι εγώ βία. Και επίσης οι έρευνες λένε ότι σαν επίπτωση είναι το ότι η βία στο σχολείο έχει σαν επίπτωση να μεταφέρεται η βία πολλές φορές, θα το πάω πάλι εγώ στα δικά μου τα μονοπάτια, και στο διαδίκτυο. Δηλαδή οι έρευνες το δείχνουν πάρα πολύ έντονα αυτό. Αφού είμαι επιθετικός ως θήτης, σε βάση περιπτώσει ασκώ οποιαδήποτε μορφή βία στο σχολικό πλαίσιο, στους συμμαθητές μου, είναι πολύ πιθανό και πολύ πιο εύκολο να το κάνω χωρίς όρια και στο διαδίκτυο. Βέβαια, εδώ οι έρευνες λένε συνήθως ότι οι ρόλοι μπορεί να εναλλάσσονται. Δηλαδή, εγώ που, να το πω πιο απλά, τη στρώω, δηλαδή υφίσταμαι εκφοβισμό, είτε σωματικό είτε λεκτικό, αν είμαι πολύ πιο επιδέξιος στη χρήση των ψηφιακών μέσων, μπορεί να εκδικηθώ αυτόν που μου τα προκαλεί όλα αυτά, τον θήτη, με το να ασκήσω εγώ βία στο διαδίκτυο. Οπότε, σαν επίπτωση, το βίωμα της βίας που εγώ υφίσταμαι σαν θύμα μπορεί να με κάνει και να με μετατρέψει σε θήτη στον κυβερνοχώρο. Οπότε είναι πολύ σύνθετο όλο αυτό. Οπότε όντως είναι πολύ επίπεδες έτσι οι επιπτώσεις. Το θύμα πώς θα μπορούσε να αντιμετωπίσει άμεσα ένα περιστατικό λεκτικής βίας προτού απευθυνθεί σε κάποιον καθηγητή, σε κάποια καθηγήτρια? Ναι. Τώρα, το άμεσα έχει να κάνει με τη δική του άμεση αντίδραση, έτσι όπως θέτεται το ερώτημα. Αυτό που είναι σημαντικό να κάνει οποιοσδήποτε είναι να υπερασπιστεί τον εαυτό του. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Να πει όχι, να θέσει όρια, να πει ότι αυτή η συμπεριφορά δεν μου αρέσει και βέβαια μπορεί να αναζητήσει συμμάχους στην ομάδα των συμμαθητών του, των συνομιλίκων του. Των παρατηρητών. Οι δεξιότητες αυτές, οι καλές δεξιότητες επικοινωνίας είναι σημαντικές για τους μαθητές και τις μαθήτριες και ίσως ένα πρόγραμμα πρόληψης ή αντιμετώπισης του εκφοβισμού θα μπορούσαν να καλλιεργηθούν σε μαθητές έτσι ώστε να μπορούν να υπερασπίζονται τον εαυτό τους όταν χρειάζεται. Και μέσα σε ένα τέτοιο έτσι ήρεμο διάλογο, ας πούμε, σαν αυτά που αναφέρθηκαν και το να ζητήσω το λόγο για τον οποίο μου απευθύνεσαι με αυτόν τον τρόπο και μου επιτίθεσαι, και σε καμία περίπτωση, παρά το ότι θα μου προκαλέσει συναισθηματική φόρτιση, να μην εμπλακώ εγώ σαν θύμα που με έβρισες ή που μου επιτέθηκες λεκτικά σε αντίπεινα, που είναι συνήθως η πιο συνηθισμένη αντίδραση των θυμάτων και είναι ίσως αυτό που περιμένουν σαν επιβεβαίωση οι θύτες. Δηλαδή να δούνε το θύμα στεναχωρημένο ή εξοργισμένο ώστε να αντεπιτίθεται και αυτό τους δίνει επιβεβαίωση. Οπότε το κομμάτι του να διαχειριστούν λεκτικά με ήπιο τρόπο, ο τρόπο που αναφέρθηκε και περιγράφηκε από την κυρία Θανασιάδου, είναι αυτές οι δεξιότητες επικοινωνίας που πρέπει να καλλιεργηθούν πριν αναφερθεί σε κάποιον εκπαιδευτικό το περιστατικό. Ναι, αυτό που χρειάζεται να τονίσουμε είναι ότι σε καμία περίπτωση το θύμα δεν αναπαράγει τη βία. Δηλαδή δεν απαντάει με βίαιη συμπεριφορά ή με επιθετική συμπεριφορά, δεν κάνει τα ίδια. Θα πρέπει, είναι πολύ σημαντικό να μάθει κανείς να βάζει όρια στις σχέσεις του με τους άλλους. Δηλαδή τι επιτρέπεται και τι δεν επιτρέπεται, πώς μιλούμε μεταξύ μας, πώς επικοινωνούμε, πώς ανταλλάσσουμε τέλος πάντων φιλοφρονήσεις, αστεία, όλα. Αυτά πρέπει να γίνονται σε ένα περιβάλλον σεβασμού, έτσι, και αλληλοσεβασμού και αλληλεγγύης μέσα στο πλαίσιο της μαθητικής κοινότητας. Μπορούν τα κοινωνικά δίκτυα να επηρεάσουν κάποιους μαθητές ώστε να αναπτύξουν βίαιη συμπεριφορά? Ναι, κοιτάξτε, τα κοινωνικά δίκτυα από μόνα τους δεν φταίνε. Είναι η χρήση των κοινωνικών δικτύων και όλων αυτών των μορφών επικοινωνίας μέσα από τις νέες τεχνολογίες. Οι νέοι τα χρησιμοποιούν πολύ. Επομένως, η πίεση που μπορεί να ασκείται μέσω ουσιαστικά της ομάδας των συνομιλίκων διαμέσου των κοινωνικών δικτύων ή των δικτύων κοινωνικής δικτύωσης, αυτό μπορεί να παρασύρει μερικούς σε τέτοιου είδους συμπεριφορές. Επίσης, το γεγονός της ανωνυμίας, της εύκολης πρόσβασης, όλα αυτά τα χαρακτηριστικά τα ξέρει και ο κύριος Τουλούπης ακόμη καλύτερα, μπορεί να μας τα περιγράψει. Νομίζω ότι βοηθούν στην αναπαραγωγή του φαινομένου και διαδικτυακά. Ναι, η αλήθεια είναι το κομμάτι της ανωνυμίας που είναι και το βασικότερο, που με διευκολύνει έτσι πιο εύκολα
να αναρτήσω κάτι ή να υποδηθώ κάποιον ή να δημιουργήσω ψεύτικο προφίλ, οπότε να ασκήσω πιο εύκολα βία με το να σου στείλω ένα μήνυμα ή να αναρτήσω μια προσβλητική είδηση για σένα ή μια κουτσομπολίστικη είδηση, που είναι και αυτό μια μορφή βίας. Αυτά διευκολύνουν. Βέβαια, αυτά είναι χαρακτηριστικά στις πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης, Facebook, Twitter, TikTok, Instagram και οτιδήποτε άλλο που τα ξέρετε καλύτερα. Είναι χαρακτηριστικά που δημιουργούν έτσι ερέθισμα και με διευκολύνουν να ασκήσω βία, αλλά αν σκεφτείτε ότι όλοι μας είμαστε αναγκαστικά πλέον εκτεθειμένοι σε αυτά τα μέσα, παρόλα αυτά βλέπετε ότι δεν το κάνουμε όλοι ή τουλάχιστον στον ίδιο βαθμό, το οποίο αυτό σημαίνει και επιβεβαιώνει αυτό που ανέφερε η κυρία Αθανασιάδου. Δηλαδή, από μόνα τους τα δίκτυα αυτά ή τα χαρακτηριστικά τους δεν είναι επαρκή σαν τεκμήρια για να πούμε ότι δεδομένο είναι ότι θα ασκήσουμε όλη βία μέσα από τα κοινωνικά δίκτυα. Δίνουν ερεθίσματα ή μας εκθέτουν, εκτιθέμεθα σε εικόνες με τα βιντεοπαιχνίδια βίας από μικρή κιόλας ηλικία, από το δημοτικό, μπορεί και από την προσχολική ηλικία. Αλλά έχει να κάνει και με άλλους παράγοντες. Δηλαδή, αν λάβουμε υπόψη και το πλαίσιο, είναι αλλιώς, ας πούμε, ένα παιδί το οποίο μπορεί να είναι ούτως ή άλλως εκτεθειμένο σε ένα βίαιο οικογενειακό περιβάλλον. Υπάρχει ήδη βία μεταξύ των γονέων, οπότε το να εκτεθεί σε μία βίαιη εικόνα μέσω ενός κοινωνικού δικτύου μπορεί να είναι απλώς το ερέθισμα ή η αφορμή για να εκδηλώσει μία βίαιη συμπεριφορά, η οποία έχει αρχίσει ήδη όμως να τροφοδοτείται μέσα από την βίαιη οικογενειακή συμπεριφορά στην οποία εκτίθεται. Οπότε δεν μπορούμε να τον εχοποιούμε ότι υπάρχει βία στα κοινωνικά δίκτυα, οπότε αναπόφευκτα θα το αναπαράγουμε όλοι. Σίγουρα είναι ένα ερέθισμα, απλά έχει να κάνει με το πώς το διαχειρίζεται ο καθένας και με το αν συντρέχουν και άλλοι λόγοι οικογενειακοί ή και χαρακτηριστικά προσωπικότητας, ίσως κάποιες φορές, που μας κάνουν πιο δεκτικούς και πιο επιρρεπείς στο να εμπλακούμε σε περιστατικά βίας. Δηλαδή υπάρχουν σαν γεγονότα δεδομένο ότι μπορούν να πυροδοτήσουν συμπεριφορές, αλλά δεν είναι δεδομένο ότι τις πυροδοτούν. Έχει να κάνει δηλαδή με όλους αυτούς τους παράγοντες. Ούτως ή άλλως δεν μπορούμε να τον ενοχοποιήσουμε το διαδίκτυο. Θα το έχουμε και ευτυχώς που το έχουμε στη ζωή μας. Διευκολύνει σε πολλά επίπεδα. Απλά έχει να κάνει ο τρόπος χρήσης. Τι θα μπορούσαν να κάνουν οι υπόλοιποι μαθητές έτσι ώστε να προλάβουν ή να αντιμετωπίσουν τα περιστατικά βίας που εμφανίζονται? Όταν μιλούμε για τους υπόλοιπους μαθητές, ενδεχομένως να εννοούμε αυτούς που δεν εμπλέκονται σε περιστατικά βίας και έχουν το ρόλο των παρατηρητών, όπως λέμε εμείς στη βιβλιογραφία, ή των μαρτύρων της βίας. Ναι, προτιμώ τον όρο παρατηρητές. Ο ρόλος τους, ο ρόλος των παρατηρητών είναι πολύ σημαντικός πράγματι και πολύ κρίσιμος για την πρόληψη και αντιμετώπιση τέτοιων φαινομένων. Δηλαδή, αντί να παραμένουν αμέτωχοι, φανταστείτε ότι οι παρατηρητές θα μπορούσαν αντί να παραμένουν αμέτωχοι ή ακόμα χειρότερα να ενισχύουν τη συμπεριφορά των δραστών και να την επικροτούν, να κάνουν κάτι για να την σταματήσουν ή για να την αποτρέψουν ή για να την προλάβουν, παίρνοντας το μέρος του θύματος πολλές φορές, που συνήθως είναι ο αδύναμος κρίκος σε αυτόν τον κύκλο ή σε αυτήν την αλυσίδα, τέλος πάντων, του φαινομένου, του εκφοβισμού. Άρα είναι πολύ σημαντικός ο ρόλος τους, εάν δηλαδή εκπαιδευτούν κατάλληλα και οι παρατηρητές και μάθουν να υπερασπίζονται το θύμα που αισθάνεται αδύναμο να υπερασπιστεί τον εαυτό του. Σε αυτή την περίπτωση γίνεται μια ισχυρή ομάδα, ένα αντίπαλο δέος, ας το πούμε, στην ομάδα των δραστών, που μπορεί και να προλάβει και να αντιμετωπίσει το φαινόμενο. Και αυτό μπορεί να γίνει με τις δεξιότητες επικοινωνίας που αναφέρθηκα πριν σε άλλη ερώτηση. Δηλαδή αυτή η ενδυνάμωση αυτών των δεξιοτήτων υπεράσπισης, διεκδικητικότητας που είπαμε πριν για το θύμα, αντίστοιχα μπορούν να λειτουργήσουν πολύ διευκολυντικά, αν όντως εκδηλώνονται από τους παρατηρητές και δημιουργούν έτσι ένα οχυρό, μια κερκίδα προστατευτική για το θύμα, η οποία αποδυναμώνει αυτό που θέλει να πετύχει ο θύτης. Και φανταστείτε ότι αυτό να το μεταφέρουμε και στον κυβερνοχώρο, όταν θα αναρτήσω εγώ μια προσβλητική ανακοίνωση για σένα, το οποίο είναι και αυτό μια μορφή βίας διαδικτυακής, στο Facebook ας πούμε. Εσύ που βλέπεις την ανάρτηση και δεν κάνεις τίποτα και το αφήνεις να διονύζεται, να συνεχίζεται με το να βλέπεις να κάνουν like σε αυτό το προσβλητικό σχόλιο που έχει γίνει για μια συμμαθητριά σου, για ένα συμμαθητή σου, και να μην παρεμβαίνεις με ένα υποστηρικτικό σχόλιο που εδώ αναγκαστικά, εφόσον μιλάμε για εικονικό,
στο διαδίκτυο θα πρέπει να το κάνεις αυτό το υποστηρικτικό σχόλιο, ή αν μιλάμε για ένα χώρο που μπορεί κάποιος να λειτουργεί και ως διαχειριστής, δηλαδή να μπορεί να προβεί σε blog κάποιου χρήστη, τόσο ώστε να σταματήσει να έχει τη δυνατότητα να συνεχίζει να ποστάρει ή να σχολιάζει. Και αυτό είναι μια μορφή υποστήριξης. Το πιο απλό είναι να αναρτήσεις ένα υποστηρικτικό σχόλιο, το οποίο ίσως θα μπορούσε να τραβήξει την προσοχή και άλλων προς την υποστήριξη, δηλαδή να κάνει και άλλους να διατυπώσουν υποστηρικτικά σχόλια και να αρχίσει σιγά σιγά να αποδυναμώνεται όλο αυτό το προσβλητικό στοιχείο έτσι, που έχει πάρει η ανάρτηση. Αυτό είναι το πρώτο που μπορείς να κάνεις το πιο απλό στην εικονική περίπτωση. Ευχαριστώ. Τελικά είναι πολύ ενδιαφέροντα αυτά που ακούσαμε από την κυρία Αθανασιάδου και τον κύριο Τουλούπη. Τι λέτε? Εμένα μου έκανε εντύπωση αυτά που είπαν για το ρόλο των παρατηρητών σε περιστατικά βίας ή bullying. Νομίζω ότι έχουμε κι εμείς μια τέτοια ερώτηση στο ερωτηματολόγιο. Ναι, και δυστυχώς οι μαθητές που βρέθηκαν σε ένα περιστατικό βίας είτε γελούσαν, είτε αδιαφόρησαν και κάποιοι μάλιστα επιδοκίμασαν. Μόνο το 20% προσπάθησε να τους βοηθήσει. Αυτό είναι πολύ κακό. Άρα λογικό είναι οι περισσότεροι εδώ μέσα να νιώθουν ανασφάλεια, αφού ούτε οι μαθητές τους δεν τους υποστηρίζουν. Ακόμα ένα πρόβλημα είναι ότι τα 5μελή και το 15μελές δεν φαίνεται να λειτουργούν σωστά, καθώς πιστεύουν ότι δεν μπορούν να βοηθήσουν στην πρόληψη της βίας. Πρέπει να προσέχουμε ποιους ψηφίζουμε και με ποια κριτήρια. Για ελάτε, σηκώστε τα κεφάλια, δεν σταυρώνουμε τα χέρια. Μας ενοχλεί η βία, μας ενοχλεί. Μας ενοχλεί η συμπεριφορά κάποιων συμμαθητών μας ενοχλεί. Και πολλά παιδιά επίσης. Ας τους καλέσουμε στην ομάδα μας να γίνουμε πολλοί. Όχι μόνο λόγια. Ας κάνουμε αυτό το σχολείο ένα ασφαλές μέρος για όλους. Γιατί όλοι μαζί μπορούμε. Γιατί θέλουμε στο σχολείο μας να περνάμε καλά. Όλοι! Ακούστε να δείτε. Δεν το θυμάμαι. Τότε. Άρα για να υπάρχουν